Γεια σας, είμαι η γιατρός Ελένη Τσουκαλή. Σε αυτό το μικρό βίντεο θα μιλήσουμε για την ευγνωμοσύνη και για τα στάδια της πνευματικότητας. Το θέμα της ευγνωμοσύνης είναι πολύ σημαντικό για την υγεία, γιατί το θετικό αυτό συναίσθημα χαλαρώνει και ομαλοποιεί τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί η καρδιά μας. Και όσο πιο ομαλά λειτουργεί η καρδιά μας, τόσο καλύτερη υγεία έχουμε, αφού από τη δική της λειτουργία επηρεάζονται όλες οι ενέργειες που παράγονται στο σώμα μας και το οδηγούν σε υγεία ή ασθένεια. Όπως σας έχω εξηγήσει στο δεύτερο βίντεο με τον τίτλο «Το ενεργειακό πεδίο του σώματος». Είναι γεγονός πως όσο περισσότερα πράγματα ανακαλύπτει κάποιος ότι έχει και απολαμβάνει στη ζωή, υλικά και μη, τόσο καλύτερα αισθάνεται ψυχικά και τόσο περισσότερο βοηθάει την υγεία του. Όσο όμως πιο συχνά αναρωτιέται κάποιος για ποιο πράγμα είμαι ευγνώμων στη ζωή μου, τόσο αντιλαμβάνεται περισσότερο τα πράγματα που έχουν πραγματική αξία στη ζωή και τόσο περισσότερο ξεφεύγει από την υλική διάσταση της ζωής και οδηγείται στην πνευματικότητα. Μία πολύ καλή συμβουλή που πολλοί ψυχολόγοι συνιστούν είναι να καταγράφει κάποιος σε ένα χαρτί κάθε βράδυ πριν κοιμηθεί 3 πράγματα που είχε ή έζησε μέσα στην ημέρα του για τα οποία νιώθει πραγματικά ευγνωμοσύνη και να πει για αυτά από την ψυχή του ένα μεγάλο ευχαριστώ στη φύση, το σύμπαν ή το Θεό, όπου πιστεύει ο καθένας. Η συμμετοχή περισσότερων από μίας αισθήσεων κάνει το συναίσθημα να γίνεται δυνατότερο. Έτσι, η καταγραφή προσθέτει την αίσθηση της όρασης σε αυτήν της ακοής και το συναίσθημα μεγαλώνει. Ο ύπνος στη συνέχεια θα είναι πολύ πιο ήρεμος και γαλήνιος. Εκτός από το ερώτημα αυτό της ευγνωμοσύνης, άλλα 3 ερωτήματα οδηγούν στην πνευματικότητα, αν κάποιος ασχολείται με αυτά συστηματικά. Αυτά είναι το ποιος ή ποια είμαι, τι πραγματικά θέλω στη ζωή μου και ποιος είναι ο σκοπός της ζωής μου. Έχω αφιερώσει μικρά βίντεο στο καθένα από αυτά τα ερωτήματα με τους αντίστοιχους τίτλους. Μπορεί να βοηθηθεί από την παρακολούθησή τους όποιος το επιθυμεί, εάν δεν έχει την ευκαιρία μέχρι τώρα να ασχοληθεί με αυτά τα ερωτήματα στη ζωή του. Αν αφιερώσει λίγα λεπτά της ημέρας του κάποιος σε αυτά τα ερωτήματα καθημερινά, θα αρχίσει σύντομα να βλέπει τη ζωή με άλλα μάτια και θα ανακαλύψει ομορφιές σε αυτήν που δεν τις είχε ποτέ πριν συνειδητοποιήσει. Θα οδηγηθεί έτσι σε μια εσωτερική ευτυχία που πολύ λίγη σχέση έχει με την υλική πλευρά της ζωής. Τα στάδια της πνευματικότητας λένε πως είναι 4. Το πρώτο, εκεί που οι περισσότεροι άνθρωποι βρίσκονται, είναι αυτό του θύματος. Το άτομο πιστεύει πως όλα συμβαίνουν ερήμην του στη ζωή. Θεωρεί τον εαυτό του άλλοτε άτυχο και άλλοτε τυχερό, πως ο ίδιος δεν έχει ευθύνη για το τι γίνεται γύρω του. Είναι η κατάσταση κατά την οποία το εγώ κυβερνάει τη ζωή, κάνοντας τον άνθρωπο να νιώθει ξεκομμένος από τους υπόλοιπους ανθρώπους και τη φύση. Δεν αναζητάει απαντήσεις αληθινές για το ερώτημα ποιος είμαι. Ταυτίζεται με τους ρόλους που του υπαγορεύει το περιβάλλον, η κοινωνία, όπως νομοταγής πολίτης, καλός σύζυγος, καλός γονιός κλπ. Το δεύτερο στάδιο είναι αυτό της συμμετοχής. Αφυπνίζεται δηλαδή ο άνθρωπος και αντιλαμβάνεται πως είναι δέσμιος των σκέψεων και των συναισθημάτων που αυτές του προκαλούν, καθώς και δέσμιος των ρόλων που του επέβαλε η κοινωνία και αποφασίζει να πάρει ενεργό μέρος στη δημιουργία της ζωής του. Ψάχνει ο άνθρωπος και ανακαλύπτει δρόμους που θα τον οδηγήσουν στην απελευθέρωση από το παλιό καταπιεσμένο του εγώ. Προσπαθεί να το πετύχει αυτό καταφεύγοντας σε μεθόδους όπως η προσευχή ή ο διαλογισμός και μέσα από οραματισμούς επιδιώκει να πάρει ενεργό μέρος στη διαμόρφωση των καταστάσεων της ζωής του. Το τρίτο στάδιο είναι το στάδιο της αποδοχής. Το άτομο αντιλαμβάνεται πια πως η ζωή του είναι μέρος ενός πολύ μεγαλύτερου σχεδίου, το οποίο αδυνατεί να αντιληφθεί με τις 5 πεπερασμένες αισθήσεις του και αποδέχεται αυτή την κατάσταση. Ο άνθρωπος στο στάδιο αυτό της πνευματικότητας αναγνωρίζει τη μικρότητά του
Νιώθει όμως συγχρόνως πως είναι κομμάτι, κύμα ενός πολύ μεγάλου ωκεανού ενέργειας και αφήνεται να οδηγηθεί. Να οδηγηθεί όχι από εξωτερικούς παράγοντες, αλλά από τον εσωτερικό του εαυτό, ο οποίος έχει αρχίσει να κατανοεί το νόημα της ζωής. Το τέταρτο και τελευταίο στάδιο, αυτό της ροής, είναι το στάδιο στο οποίο το άτομο έχει αποκτήσει την ελευθερία του από τις συμβατικότητες της κοινωνίας. Δέχεται τη ζωή όπως έρχεται. Κάνει πάντα ό,τι καλύτερο μπορεί για τον εαυτό του και τους άλλους, χωρίς καμία καταπίεση, γιατί νιώθει ελεύθερος από τα δεσμά της ύλης και αισθάνεται την ενότητά του με τη φύση. Το άτομο που έχει φτάσει σε αυτό το στάδιο της πνευματικότητας απολαμβάνει κάθε στιγμή της ζωής του, χρησιμοποιεί το νου του όπως αυτός επιθυμεί και δεν κατακλείζεται από άσκοπες σκέψεις και συναισθήματα. Το άτομο σε αυτό το στάδιο γίνεται μια απλή συνείδηση που δεν κρίνει, δεν δικάζει, αλλά μόνον εξετάζει. Και γι' αυτό μέσα του είναι όλα ήσυχα και ειρηνικά πια.